Γιάννη. Δεν είναι σωστό ρε να κάνεις την πουτάνα ρε. Δεν στέκει ρε αγόρι μου. Έρχονται όλοι και μου λένε ακριβώς ό,τι κάνεις. Όλο το χωριό μιλάει για σένα ρε. Στα αρχίδια μου είναι το χωριό. Καταλαβαίνετε, εγώ διάλεξα. Εγώ θέλω να είμαι πουτάνα και να τα παίρνω. Το κατάλαβες, το κατάλαβες, το κατάλαβες. Στην αρχή θέλαν πόλεμο. Και τώρα μου ζητάνε ανακοχή. Έχω όμως μια καλύτερη ιδέα. Γιατί δεν κάνετε κάτι με τη ζωή σας? Από το να λέτε και να γράφετε όμιλο στο ένα, όμιλο στο άλλο. Έχεις κατά ιστορία εσείς. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια πότε βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια πότε βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Και είναι η στιγμή που στο χαρτί ξεσπάει απρόσμενα η πένα. Λόγια μη επιτιδευμένα, τόσα απλόχερα γραμμένα. Αντίτιμο κανένα, αφού επίθυμο από σένα. Βάση πρέπουσα να δώσεις τις πιο κρίσιμες δηλώσεις. Η αλήθεια έχει κυρώσεις και επιπτώσεις μες στο χώρο μας. Απ' τη στιγμή που κόψανε τον οφάλιο λόρο μας, νυφάλιο το τώρα μας, στη χώρα μας. Ποιος νοιάζεται το τι παραβιάζεται και τι μένει ανέπαφο. Και ένα κοινό ανέφραστο φοβάται να πιστέψει τη στιγμή που θα στερέψει. Ο ραψόδος που αγάπησε, αυτός όμως δεν άφησε τίποτα σχολίαστο. Το ελεύθερο της νόμης μένει απαραβίαστο. Γι' αυτό ποτέ αν χρειαστώ μια χείρα βοηθείας θα είναι μόνο εξαιτίας ατόμων που με χτίμησαν, με στήριξαν και κήρυξαν τον πόλεμο στην άγνοια. Βλέπεις μέσα τους έχουν μεγάλη περηφάνεια. Δεν ζήτησαν μετάλλια για να τους ανταμείψουν. Θέλησαν απλώς ότι αξίζουν να αποδείξουν. Καιρός να αποδώσω τα του Κέσαρο στο Κέσαρι. Η αλήθεια μου πολύτιμη σαν κόσμημα του Κέσαρι. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια πότε βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Ποιοι είστε όλοι εσείς, για ποιο hip-hop μιλάτε? Αρχίδια πότε βγάλατε και όλους τους γαμάτε. Ούτε κατά διάνοια στο μέτρο δεν πατάτε. Μέσα σε ένα χρόνο πες μου ποιος θα σας θυμάται. Όχι, δεν το έχει. Εγώ είμαι πιο πουτάνα. Εγώ έχω τα σκύπτρα της πουτανιάς. Είμαι η βασίλισσα της πουτανιάς. Πρώτα της έχεις το χαβαλέ, έτσι πάει. Μετά θέλει σχέση, αλλιώς σε παρατάει. Μετά τη βλέπει η κοπελιά μου νάρα μεταξύ μας. Κάσε και στην κούπονε και πάρε την ψωλή μας. Σου λέει θέλει χάπια, αγάπες και λουλούδια. Αλλιώς bye bye, έχει κι αλλού λιγούρια. Έλεος αγκλένε για να τις λυπηθείς. Πόρνες παραμένουνε κι εγώ νταβατζής. Πώς να το δεις αφού θέλω να τα στείλω? Οι κοπελιές γουστάρουνε μάγκες, πουτσα και ξύλο. Αισθηματίας δεν σε βλέπω καλά. Άλλο σας την πηδάει και άλλο στα πονά. Άλλο τόνα, άλλο τάλο, άλλο πουτσα, άλλο σχέση. Άλλο να τη γαμάς και άλλο να της αρέσει. Πάρε μια γεύση από τι ακολουθεί. Στα 4 σε θέλω να σου σχίσω το μουνί. Η πιο καλή μου φίλη αποδείχτηκα μπουστράκια. Και όλα τα κορίτσια μου φορέσανε στριγκάκια. Δεν τη βλέπω γόης, μα πάντα σας το δίνω. Επάνω στα βυζάκια σας την πίνω και σας σύνω. Όλες κοπελιές ξανθιές μα και μελάχρινες θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Τη βλέπουνε καυτές πουτάνες, μένουνε κουτές. Θέλουν πουτσα και ξύλο. Ναι, πουτσα και ξύλο. Γι' αυτό δώσε μου τα φούντα κοπελιά. Σήμερα το βράδυ θα σου κάνω μαγικά. Ο Χουντίνι δεν μετρά μπροστά στα κόλπα μου. Έλα να δεις τι κρύβω κάτω μια καπότα που και που πουτσα θα φάτε και μετά θα σε φυτώ. Για να καταλάβεις τι σημαίνει αρσενικό. Συμπλάτη σου θα στρίψω τα τσιγάρα που θα πιω. Και θα έχω και καβάζα κάμερα για να τα δω. Τα χάλια μου, τα χάλια σου και το καυτό γαμίσι. Να ξέρεις πόσο πούτσος μου αργεί για να σε χύσει. Τώρα που οι πιο πολλές την είδανε και τζίβες. Φέρε μου ουίσκι να τσουμπήσουμε και βίβες. Έχω τόσες ρήμες για όλους τους αλήτες. Για όλα τα τσακάλια και τους ασφαλείς.